Γεια σας παιδιά, σήμερα αυτός ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι γιατί δεν παίρνω πολλές likes και subscribes. Ξέρω και εγώ ότι δεν κάνω πολλά βίντεο, αλλά συγχωρέστε με. Και ένα πράγμα θα σας πω, γιατί γι' αυτό κάνω αυτό το βίντεο. Ένας άνθρωπος δηλαδή σαν το MrBeast κάνει ένα βίντεο χάλια και παίρνει ένα εκατομμύριο προβολές και 1 εκατομμύριο likes. Φανταστείτε τον Ρονάλντο που δεν κάνει τίποτα, που έχει φτάσει 50 εκατομμύρια σε 6 μήνες πόσες. Φανταστείτε, αν φτάσουμε σε ένα τυχαίο βίντεο 20 likes, τότε επιστρέφει πολύ δυναμικά. Εντάξει, δηλαδή αυτό που είναι το meme, το πρώτο, σε αυτό να κάνετε like.